Γεωργία, εμείς ευχαριστούμε για την παρέμβασή σου. Νομίζω στήριξες πολύ με άψογο τρόπο και την τοποθέτηση του Ράτζκα. Δίνω γρήγορα το λόγο στον Στέλιο για να έχουμε περισσότερο χρόνο μετά για διάλογο. Ο Στέλιος Κιλιμπουρόπουλος, δεν χρειάζεται συστάσεις, ειδικευόμενος ψυχίατρος στη δεύτερη Πανεπιστημιακή Ψυχιατρική Κλινική Αθηνών. Είναι πρόεδρος διαχειριστικής επιτροπής του iLiving, Οργανισμός Ανεξάρτητης Διαβίωσης Ελλάδας. Ο τίτλος της εισήγηση, η πορεία προς την ανεξάρτητη διαβίωση. Στέλιο, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Καταρχήν να πω ένα ευχαριστώ για όλους, για τους διοργανωτές. Θεωρώ ότι ήταν ένα φοβερό βήμα αυτό που έγινε σήμερα και ένα ευχαριστώ που δόθηκε βήμα σε αυτό το τομέα που για μένα δεν είναι πολύ γνωστός και δυστυχώς διαδεδομένος στην Ελλάδα. Θα ξεκινήσει, βασικά έχω ένα πρόβλημα. Τώρα τα είπε όλα ο κύριος Ράτσκα και όλα η κυρία Φίκα και δεν έχουμε τι να πούμε εμείς, αλλά θα κάνουμε μια φιλότιμη προσπάθεια. Και θα ξεκινήσω από αυτό που τελείωσε η Γεωργία, γιατί όχι εμείς. Μπορεί να θυμάστε αυτή τη φωτογραφία. Είναι από το 1999, μια στιγμή της ζωής μου που εμένα με στιγμάτισε, αν και κανονικά δεν έπρεπε να γίνει, αλλά έγινε για τον εξής λόγο. Γιατί υπήρχε αυτή η νομοθεσία του 1974 που απαγόρευε στα άτομα που δεν έχουν, όπως που γράφει εδώ πέρα, που έχουν σωματικά ελαττώματα ή μειονεκτήματα, να μην συμμετέχουν στις παρελάσεις. Και εγώ ήμουν ένας άνθρωπος που το δικαιούμαι να συμμετέχω, έπρεπε να συμμετέχω, γιατί ήμουν αριστούχος και ήθελα να κάνω αυτό που έκαναν όλα τα παιδιά, όλοι οι έφηβοι στα 15 τους, όταν αρίστευαν, να είναι σημειοφόροι. Βέβαια, εγώ το είχα λίγο διασκεδάσει τότε, γιατί είχε μεγάλο άγχος για μένα αυτή η πορεία, αλλά ήταν και κάτι το οποίο με οδήγησε κάπου. Και θα σου πω πού. Μην το προχωρήσεις. Εδώ πέρα το έβαλα αυτό για να δείτε πώς ήταν τα δημοσιεύματα το 1999 για την αναπηρία. Πόσο μπεμπεδίστικα είναι τα λόγια και πόσο το καημένο το παιδί να το προστατεύσουμε, γιατί δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Στα διαλύματα τα παιδιά γύρω του μαζεύονται, οι καθηγητές τον αγαπούν. Είναι τελείως, κατά τη γνώμη μου, που τα βλέπω μετά από 16 χρόνια, τελείως στιγματιστικά. Εδώ πέρα βλέπετε τελείως ορισμούς, πολύ, δεν νομίζω ότι φτάνει η λέξη ιατροκεντρική, τελείως στιγματιστικότατη. Καθυλιωμένος από την ημέρα που γεννήθηκε στο αναπηρικό μαξίδιο, το σώμα του είναι παράλυτο, η αφοσίωση στο γονιό του, η αγάπη των καθηγητών του και κυρίως το μυαλό του που πάσχει από εξυπνάδα. Δεν έχω σώμα, έχω ένα μαξίδιο, ένα κεφάλι και ένα μέσα κεφάλι, ένα μυαλό. Και αυτό με κάνει φυσικά παιδί θαύμα. Από εκεί και πέρα, ο υπουργός ο τότε αποφάσισε ότι είναι τα καημένα τα παιδάκια πρέπει να συμμετέχουν στις παρελάσεις και πήρα την συγκατάθεση από το Υπουργείο Παιδείας να συμμετέχω στην παρέλαση. Αφού έγινε λοιπόν το μεγάλο αυτό γεγονός, σας γράφω ακριβώς τι γράφαν τα δημοσιεύματα. Δεν έχω αλλάξει τίποτα. Το αναπηρικό καροτσάκι, προέκταση πια του κορμιού του. Έχω κάνει μεταμόσχευση σιδήρου. Πώς θα λένε, ο Υπουργός λέει να παραμεριστούν οι παλιοί νόμοι και να δοθεί το αυτονόητο για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες. Παρέλαση ψυχής, χειροκρότησαν το ψυχικό σθένος. Μια ηρωική μάνα. Λέτε και κάθε μάνα που μεγαλώνει το παιδί της δεν είναι ηρωική, γιατί έχει από ένα παιδάκι πάει και φτιάχνει έναν άντρα, μια γυναίκα. Αλλά είναι τα στιγματιστικά φαινόμενα της κοινωνίας μας, τα οποία θεωρώ ότι σε ένα μεγάλο ποσοστό έχουν φύγει, αλλά δυστυχώς πολλές φορές τα αντιμετωπίζουμε ακόμα και σήμερα. Μπορεί μετά μπορεί αυτά να... Βλέπετε και εδώ πέρα και άλλα παραδείγματα
η ψυχική δύναμη μπορεί να υψώσει τη σημαία περήφανα. Βλέπετε και άλλα παραδείγματα το πώς εγώ βίωνα, βέβαια δεν το καταλάβαινα τότε, πώς εγώ βίωνα αυτή την υπερέκθεση που φαινόταν στα μάτια μου του ενός 15χρονου Στέλιου πολύ θετικά, αλλά τελικά για την πορεία μου και πώς με έβλεπαν οι άνθρωποι που ήμουν έξω, πήγαινε στο «Αχ, το παιδάκι, μπράβο, τι τραβάς κι εσύ, ο σταυρός, οι γονείς σου». Όλα αυτά είναι πολύ δύσκολα και πολύ βαριά. Όμως εγώ κάτι κέρδισα. Κέρδισα ένα εισιτήριο. Και αυτό θεωρώ το εισιτήριο ήταν χρυσό. Πήρα κάτι το οποίο δεν περίμενα ποτέ ότι θα το πάρω. Μία δύναμη, μία δυνατότητα που θα μπορούσα να μην την κάνω τίποτα, αλλά τελικά ως άνθρωπος και ως χαρακτήρας ήθελα κάτι να την κάνω. Δεν μπορούσα να την διαχειριστώ, δεν μπορούσα να την αφήσω να φύγει. Πάμε όμως στο περιοδικό αναπηρία τώρα. Έχουν περάσει από το 1999 έχουν περάσει περίπου 9 χρόνια. Έχω τελειώσει, είμαι μέσα στην ιατρική σχολή. Μην κάνεις τίποτα. Και όλη αυτή η πορεία καλά κρατούσε, χωρίς να την κάνω τίποτα. Ζούσα τη ζωή μου ως νεαρός ενήλικας, με τα ξενύχτια μου, τις βόλτες μου, τα πάρτι μου. Δεν με απασχολούσε το κομμάτι αναπηρία. Όμως συναντώ αυτό το περιοδικό, το 64 περιοδικό το 2008, ναι, το αναπηρία τώρα του Νίκου Βουλγαρόπουλου, που θα αναφερθώ μετά. Όχι, μην πατήσετε. Δεν πειράζει. Άμα δείτε σε αυτό το άρθρο, συναντώ για πρώτη φορά την έννοια ανεξάρτητη διαβίωση και προσωπική βοηθή. Όλος τυχαίως κάνω μια συζήτηση με έναν κύριο που τον ξέρει ο Άλεξ, ο Σάκης Δοντανίδης, και μου λέει, γιατί δεν πας να τον γνωρίσεις αυτόν? Οπότε μπαίνω στο ίντερνετ, μην πας τίποτα. Μπαίνω στο ίντερνετ και συναντώ ότι το 2008, στις 28 και 29 Νοεμβρίου, γίνεται αυτό το συνέδριο. Τα 25 χρόνια ανεξάρτητης διαβίωσης στη Σουηδία. Έμεινα βλάκας. Δεν μπορούσα να το πιστέψω ότι γίνονται τέτοια συνέδρια. Γιατί ξεκίνησα να διαβάζω για το τι είναι ανεξάρτητη διαβίωση, ότι γίνονται πράγματα εδώ και 25 χρόνια στη Σουηδία. Οπότε άμα βλέπετε, αποφάσισα να πάω, και εκεί πέρα με τον ρόζο κύριος, δεξιά όπως βλέπετε εμένα, είναι ο Τζον Εύανς, αυτός που είπε η Γεωργία προηγουμένως ότι έκανε το project το 81. Δίπλα του είναι μια πρωτοπόρος, η Σκάγκε από την Νορβηγία, που έκανε την ανεξάρτητη διαβίωση της Νορβηγίας. Όλους αυτούς εγώ τους συναντούσα πρώτη φορά. Όλους αυτούς εγώ έπαιρνα πληροφορίες στην πηγή για το τι είναι ανεξάρτητη διαβίωση. Ήταν μια φοβερή μοναδική εμπειρία. Θα πατήσουμε λίγο το επόμενο. Γιατί έχει χωρίς. Θα πατήσετε λίγο το επόμενο. Ναι, σωστό. Ωραία. Εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα, πρωτού προχωρήσω, θέλω να κάνω μια ιδιαίτερη μνήμα στον Νίκο Βουλγαρόπουλο. Έναν άνθρωπο ο οποίος μίλησε, έφερε και μετέφερε όσο μπορούσε με τη δράση του την έννοια της ανεξάρτητης διαβίωσης στην Ελλάδα. Πάμε. Όμως τι σημαίνει ανεξάρτητη διαβίωση? Αυτό ήταν ένα ερώτημα που ξεκίνησε το 2009 και σιγά σιγά μέσα στο μυαλό μου άρχισε να στριφογυρίζει. Όπου φτάνουμε το 2012 και καταλαβαίνω ότι πρέπει να είναι η σύγχρονη έκφραση της αναπηρίας. Πατάμε λίγο παρακάτω. Όχι, εσύ. Πάμε. Τόσο, δεν πειράζει. Αυτό που κατάλαβα είναι σιγά σιγά ότι η ανεξάρτητη διαβίωση, εδώ πέρα βλέπετε μια βοήθεια που δέχεται ένα άτομο με αναπηρία στο σπίτι του από προσωπικούς βοηθούς. Είναι, θεωρώ, όπως καταλάβατε, είναι πυρηνικό για αυτό που διεκδικούμε. Πάμε παρακάτω.
Ωραία έγινε, ρε παιδιά. Όπως βλέπετε, εδώ πέρα, η ανεξάρτητη διαβίωση δεν είναι όμως μόνο προσωπική βοήθεια. Είναι εκπαίδευση. Είναι οικογένεια. Βλέπετε διάφορους τύπους οικογένειας. Είναι εργασία. Βλέπετε άτομα με διαφορετικές αναπηρίες που εργάζονται. Είναι μέσα μεταφοράς. Είτε τροποποιήσεις, είτε δημόσια μέσα μεταφοράς. Είναι η τέχνη. Είναι ότι τα άτομα με αναπηρία έχουν το δικαίωμα να κάνουν την τέχνη που αγαπάνε, θέατρο, χορό, με τον τρόπο που θέλουν, όπως θέλουν, γιατί είναι δικαίωμά τους. Είναι και πασαρέλα. Είναι και γίνομαι μοντέλο για μια καμπάνια. Είναι όμως και αυτό. Το οποίο το ξεχνάμε πολλές φορές, ότι φοβήθηκα μην είναι ανήλικα, ναι, ακριβώς. Ξεχνάμε το ξεχνάμε πολλές φορές ότι και το κομμάτι των ατόμων με αναπηρία είναι και σεξουαλικότητα. Δύο σημαντικά γεγονότα κομβικά για τη ζωή μου, για να μπω και τελικά να καταλάβω ότι αυτό είναι που θέλω να ασχοληθώ. Ήταν το 2009 που μαζί με τον, δυστυχώς, Απόντα Παναγιώτη Τσίγκανο, βρεθήκαμε στο Freedom Drive του 2009, μια διεργασία που γίνεται από το Ευρωπαϊκό Δίκτυο για την Ανεξάρτητη Διαβίωση, που περιλαμβάνει πορεία, περιλαμβάνει συζητήσεις, συναντήσεις με ευρωβουλευτές, και πρώτη φορά το 2009, που ενώ διοργανώταν από το 2003, 2 άτομα συμμετείχαν. Και το 2012 συμμετέχω ως άτομο από την Ελλάδα στο study session που αφορούσε τους νέους ηγέτες για το να μεταφέρουν το μήνυμα της ανεξάρτητης διαβίωσης. Και φτάνουμε λίγο πριν από το σήμερα. Φτάνουμε στο 2013. Είχα τη χαρά και την τιμή και τη συνεργασία να συνεργαστώ με 10 πολύ όμορφους ανθρώπους και να διοργανώσουμε την πρώτη επίσημη μεγάλη συμμετοχή σε αυτό το γεγονός, το Freedom Drive του 2013. 11 άτομα ήμασταν τελικά, μαζί με τους 11 βοηθούς μας και κάποια ακόμα μέλη που συμπλήρωναν την αποστολή. 25 άτομα, πρώτη φορά τόση μεγάλη αποστολή συμμετείχε σε αυτό το γεγονός. Από αυτά τα 11 άτομα αποφασίσαμε 6 να συμμετέχουμε και να κάνουμε το επόμενο βήμα. Εδώ δεν θα σας διαβάσω, βλέπετε τι είναι το κάθε άτομο. Να πω μόνο ότι αυτά τα άτομα έχουν βαριά κινητική αναπηρία. Είναι άτομα που χρειάζονται προσωπικούς βοηθούς. Είμαστε άτομα τα οποία έχουμε επιστημονική κατάρτιση και είμαστε άτομα που θέλουμε να φέρουμε κάτι διαφορετικό στον τόπο μας. Σε αυτό λοιπόν το τοπίο έχουμε συναντήσει πολλούς οργανισμούς ανεξάρτητης διαβίωσης. Βλέπετε το Νουλόμπα που είναι στην Νορβηγία, βλέπετε το Spectrum που είναι στο Southampton του Ηνωμένου Βασιλείου, βλέπετε το Center for Independent Living της Βουλγαρίας, βλέπετε κάτι φλαμανδικό του Βελγίου που δεν μπορώ να το διαβάσω, είναι το μεσαίο, και βλέπετε και το ENIL που είναι ο οργανισμός ομπρέλα πάνω στο οποίο όλοι οι οργανισμοί σχετιζόμαστε και επικοινωνούμε πιο εύκολα. Και από εδώ και μπρος θα βλέπετε και τον iLiving, τον Οργανισμό Ανεξάρτητης Διαβίωσης Ελλάδος, που εμείς οι 6 που είδατε προηγουμένως στήσαμε, οργανώσαμε και έχουμε μία πολύ μικρή ζωή 3 μηνών. Δεν έχουμε πολλά να σας πούμε ως προς το πώς θα επικοινωνείτε με εμάς. Website το κατασκευάζουμε, το email είναι το προσωρινό μας αυτό, ένα τηλέφωνο επικοινωνίας. Άμα θέλετε να βρείτε κάποια άρθρα με την επωνυμία iLiving, μπορείτε να το βάλετε στο Google και θα έχουμε ήδη γράψει μια σχετική καλή αρχική
βιβλιογραφία και αναφορές. Εγώ, αυτό για μένα πλέον έχει γίνει όνειρο ζωής, ελπίδα και θα τελειώσω με αυτό που τελείωσε και η Γεωργία. Το γιατί όχι στην Ελλάδα δεν υπάρχει ερωτηματικό. Θα προσπαθήσουμε να γίνει και στην Ελλάδα. Σας ευχαριστώ και σας περιμένω να συμμετέχετε.